Οι Εβραίοι, όπως και άλλοι αρχαίοι λαοί, επεδίωκαν να βρίσκουν νοήματα και σημασίες σε συγκεκριμένους αριθμούς, αποδίδοντας αριθμητικές τιμές σε γράμματα και λέξεις, που θεωρούσαν ότι αποκαλύπτουν κάτι πολύ σημαντικότερο από την απλή αριθμητική αξία τους. Ωστόσο, ακόμη και πέρα από αυτήν την πρακτική, ορισμένοι αριθμοί που επανεμφανίζονται στην παράδοση απέκτησαν σπουδαιότητα λόγω της συχνής παρουσίας τους σε ιερά κείμενα και τελετουργίες. Ένας τέτοιος αριθμός ήταν ο αριθμός 12. Ο αριθμός 12 είχε μεγάλη σημασία σε διάφορους αρχαίους πολιτισμούς σε όλο τον κόσμο. Είναι ένας αριθμός που αρκετοί λαοί τον θεωρούν ακόμα και σήμερα ιερό. Συμβολίστηκε με διαφορετικούς τρόπους, αντιπροσωπεύοντας διαφορετικές έννοιες και ιδέες. Στη Μεσοποταμία, στην αρχαία Ελλάδα, στην αρχαία Αίγυπτο και στην αρχαία Κίνα χρησιμοποιήθηκε ο αριθμός 12 για τον υπολογισμό της ημέρας, του έτους, καθώς επίσης και για διάφορες άλλες αστρονομικές μετρήσεις. Έμεσα, για τις ημερολογιακές μετρήσεις της, χρησιμοποίησε και η φυλή των Μάγια τον συγκεκριμένο αριθμό. Η φυλή των Μάγια ήταν πολύ γνωστή για τις ιδιαίτερες αστρονομικές της γνώσεις. Συνεπώς, το γεγονός ότι η μέρα μας χωρίζεται σε 2 12ωρα και το έτος μας σε 12 μήνες αποτελεί μια αρχαία υπόθεση. Επίσης, το βασικό πάνθεον των αρχαίων Αιγυπτίων και Ελλήνων αποτελούνταν από 12 θεούς. Το 12 όμως είναι εξίσου σημαντικός αριθμός και στον Ιουδαϊσμό. Ας δούμε το πώς, μέσα από την Αγία Γραφή. Στην Παλαιά Διαθήκη το 12 συνδέεται με την εκπλήρωση των υποσχέσεων του Θεού. Για παράδειγμα, ο Πατριάρχης Ιακώβ είχε 12 γιους. Ο κάθε ένας από αυτούς τους γιους ήταν ιδρυτής μιας φυλής εκ των 12 φυλών του Ισραήλ. Επίσης, η γη του Ισραήλ ήταν διαιρεμένη σε 12 τμήματα. Ακόμη, σύμφωνα με το βιβλίο των αριθμών, ο Θεός επέλεξε 12 άντρες για να πραγματοποιήσουν την απογραφή αυτών των φυλών. Στη σκηνή του μαρτυρίου, στον φορητό ιερό ναό των Ισραηλιτών, υπήρχαν 12 άρτοι. Στον θώρακα του αρχιερέα υπήρχε ένα ύφασμα με 12 λίθους. Ο κάθε ένας από αυτούς αντιπροσώπευε μια φυλή του Ισραήλ. Υπήρχαν 24 τάξεις ιερέων και λεβιτών. Το 24 είναι φυσικά πολλαπλάσιο του 12. Ακόμη, υπήρχαν και 48 λεβιτικές πόλεις. Ο αριθμός 48 είναι επίσης πολλαπλάσιο του 12. Ο προφήτης Ηλίας έκτισε το βωμό του με 12 πέτρες για να συμβολήσει τις 12 φυλές. Και ο Μωυσής έκτισε 12 στήλους στο Σινά που αναπαριστούσαν επίσης τις εν λόγω φυλές. Αλλά και ο Ιησούς του Ναβί έστησε 12 αναμνηστικές πέτρες στον Ιορδάνη ποταμό, για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Και στην Καινή Διαθήκη οι συγγραφείς χρησιμοποίησαν τον συγκεκριμένο αριθμό αρκετά. Στο βιβλίο της Αποκάλυψης, ο αριθμός 12 συνδέεται με τη σωτηρία του λαού του Θεού. Ακόμη, υπάρχουν 24 πρεσβύτεροι γύρω από το θρόνο του Θεού και 144.000 Εβραίοι πιστοί στον Χριστό, 12.000 από καθεμία από τις 12 φυλές του Ισραήλ. Εδώ παρατηρούμε τον αριθμό 12 σε υπερθετικό βαθμό. Το 12 συνδέεται επίσης με την ιδέα των συνόρων. Η τελειότητα, η συμμετρία και τα όρια της Νέας Ιερουσαλήμ φαίνονται στις 12 πύλες της, η καθεμία με τη μορφή ενός μαργαριταριού, και στα 12 θεμέλια της. Στις πύλες υπάρχουν 12 άγγελοι. Οι διαστάσεις της είναι 12.000 στάδια σε μήκος, πλάτος και ύψος, και τα τυχώματά της έχουν ύψος 144 πύχης. Πάλι συναντούμε πολλαπλάσια του αριθμού 12. Ο Ευαγγελιστής Λουκάς καταγράφει τα πρώτα λόγια του Ιησού όταν ήταν 12 χρονών. Η ηλικία των 12, για τους Ιουδαίους, θεωρούνταν η ηλικία που ένας Εβραίος νέος γινόταν υπεύθυνος για τις πράξεις του. Ακόμη, ο Ιησούς επιλέγει 12 Αποστόλους και όταν ο ένας τον προδίδει και αποσύρεται από τον κύκλο των 12, οι 11 μεταγενέστερα τον αντικαταστούν με τον Απόστολο Ματθία. Τέλος, ο Ιησούς είπε ότι οι 12 μαθητές του θα καθίσουν σε 12 θρόνους για να κρίνουν τις 12 φυλές του Ισραήλ. Συνεπώς, μέσα από την Καινή Διαθήκη, πέρα από τις μετρήσεις του χρόνου, ο αριθμός 12 συνδέεται με την ηγεσία, την τελειότητα και με την εκπλήρωση των υποσχέσεων του Θεού στο λαό του. Καθίσταται λοιπόν αντιληπτός ο λόγος για τον οποίο ο Ιούδας έπρεπε να αντικατασταθεί από τους υπόλοιπους Αποστόλους. Αξίζει να σημειωθεί ότι ο αριθμός 12 και τα πολλαπλάσια του εμφανίζονται πάνω από 200 φορές μέσα στη βίβλο. Βεβαίως και άλλοι αριθμοί θεωρούνται σημαντικοί στον Ιουδαϊσμό. Ωστόσο, αυτό θα το εξετάσουμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Έως τότε να είσαι καλά.